ιδιωτής του Αιγύπτου, ο είχε Ιερουσαλήμ, παρόλη την ειδική προελευθεία που στήριξε την αξία μιας θέσης που βασιλόταν στην νίκη έναν τον άλλον. Δημιούργησε μια τέχνη αποτελεσματική, η οποία να μπορεί να εφαρμοστεί χωρίς τη χρήση σωματικής βίας και δύναμης. Να μπορεί να εφαρμόζεται από όλους, ανεξάρτητα από την ηλικία, το φύλο, τη σωματική διάσταση και την κοινή του δύναμη. Η φιλοσοφία της μη χρήσης βίας, σύγκρουσης, που αποτελεί τη βάση του Αιγύπτου, βρίσκει εφαρμογή σε όλη την αρχή, ταχύτητα αντιδράσεων, ευελιξία, καλή φυσική κατάσταση και υγεία, βελτιωμένη στάση, ήρεμο πνεύμα και αυξημένη αυτοεπίθεση, αύξηση της σχέδιας της αδείγνωσης και της παραγωγικότητας, ολοκληρωμένη άμυνα εναντίον των επιθέσεων. Οι τέχνες του Αιγύπτου θα παρουσιάσουν οι εκπαιδευτές Μάκης Κωτήρης Τρίποντα, Τζάνερ Κλέης Πέντε και Βασίλης Νυχτερής Τερματοντάν. Τρίποντα Μαϊκικάη από το Κούσι Καμπυλιά, ο οποίος ξεκίνησε την ενασχόλησή του με το Αιγύπτο το 1998 στο Κούσι Καμπυλιά. Από το 2011 διδάσκει στο Κούσι Καμπυλιά. Βλέπετε διάφορες βασικές τεχνικές Αιγύπτου και μόλις τώρα τεχνικές από το κέντρο, από το ξύλινο σπαθί. Πρόκειται για τεχνικές άμυνας κατόπιν επιθέσεως με σπαθί. Σκοπός του αμυνόμενου είναι να αποφύγει το όψιμο του ψύχους, αλλά και να κάνει το ψύχος στο χαρτίδι του δέμενου χωρίς να τραυματιστεί. Τώρα παρατηρούμε τεχνικές από γιο του Μενούτσι, από πλάγιο χτύπημα στο στόχο κεφάλι. Σένσεϊ Τζάνερ Κλέης, η οποία άκτησε την εξάσκησή της στο Αιγύπτο το 1980 στην Αγγλία. Κατόπιν πολυετούς εκπαίδευσης από τους δασκάλους όλους τα κεφαλέσια, πήγε στο παγκόσμιο στρατηγείο του Αιγύπτο, στο Χόντου Ντότζο στο Τόκιο, που παρέμεινε για 4 χρόνια, όπου εκπαιδεύτηκε εντατικά καθημερινά με τον τόσο του Σομάρου Εσία και τους πολύ γνωστούς δασκάλους Ροζάβα, Αρικάβα, Τάκα, Γιαμακούτσι, Μασούτα, Έντο και Σέκη. Μετά από μια πορεία μετέβη στο Σοντζέκη στην Καλιφόρνια των ΗΠΑ, όπου εκπαιδεύτηκε υπό τον δάσκαλο Τσίπα για 2 χρόνια. Επέστρεψε στην Αγγλία, όπου πέρασε με 7 χρόνια της και εκπαίδευσης και το 1997 ήρθε στην πατρίδα μας, όπου και παραμένει στο Αιγύπτο. Όπως βλέπετε, πολλές τεχνικές στο Αιγύπτο γίνονται και από θέση σέζαν, δηλαδή από το φυσική στάση.
Συνεχίζουμε την επίδειξη αιτήτων με τον Βασίλη Διευτερή, κάτω από το 4ο αιτήτο Ελπιδαέ, ο οποίος είναι μαθητής του Χριστιαν Κρισκέ, ενός από τους μεγαλύτερους δασκάλους αιτήτων στον κόσμο. Ίδρυσε την Ακαδημία Αιτήτου Αθηνών το 2007, όπου ακολουθεί το σύστημα του κύκλου Κρισκέ, ως ο κύριος εκπρόσωπός του στην Ελλάδα. Στην επίδειξη που πραγματοποιείται, βλέπουμε πόσο ο αμυνόμενος, ακολουθώντας τις βασικές αυτές του Αϊκίδο, μπορεί να εφαρμόσει την τέχνη απέναντι σε κάθε μορφής επίθεση, όπως γροθιές, λακτίσματα ή και χρήση όπλων. Ο αμυνόμενος δεν ασκεί χρήσιμη ή βίας, αλλά με ήρεμη αντίληψη και σωστό χρονισμό επιτυγχάνει την αποφυγή, απορρόφηση και έγκληση της επίθεσης του αντιπάλου του. Την ίδια στιγμή παρατηρείται ότι οι τεχνικές αυτές μπορούν να εξελιχθούν και να εφαρμοστούν και σε ρεαλιστικό επίπεδο.